συναισθηματικός ο λόγος. Μα ανάμεσα σε αυτούς τους στίχους κυκλοφορούν ακόμη τα πνεύματα των προγόνων μου, των κατακουζινών. Στον κήπο τι κυκλοφορούν? Τα πνεύματα των μαρουλιών που φύτεψε ο πατέρας σου. Μην πιάνεις στο στόμα σου το όνομα του πατέρα μου, γιατί θα γίνουμε από 2 χωριά, εντάξει? Και άμα θες να μάθεις, ο πατέρας μου ήταν και πολύ μάγκας. 2 πεντόκιλα τσίπουρο κατέβασε στην καθισιά του και δεν έπαιρνε και χαμπάρι. 2 πεντόκιλα Μάνθο, βλέπεις που έχω μπλέξει. Αυτοί οι άνθρωποι είναι από άλλη φυλή. Δεν με γνώρισες με την κοπέλα. Αυτή είναι η Ελένη που μου λέγε. Τα καλύτερα. Αυτή. Δεσποινής Ελένη. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Μάνθος Φουστάνος. Κάτσε ένα λεπτό. Έλα, ρίχτω. Και απορώ πως μιλάω ακόμα, γιατί κανονικά έπρεπε να μείνω άλλος από τη βοηθεία σας. Δεν μου λες, εσύ πού το πας? Δεν το πάω πουθενά. Το πάω εκεί που πάει από μόνο του. Πάμε μια βόλτα με την Πόρσε. Αχα, πέσαμε και σε κορτάκια τώρα. Δεν μου λες, εσείς οι δύο πώς ταιριάζετε? Αυτό είναι μια θλιβερή ιστορία. Όχι πιο θλιβερή από τη δική μας, βέβαια. Είστε ο Κωνσταντίνος, ο ανιψιός του κυρίου Θόδωρου. Σας θυμάμαι από μικρό που ήσασταν τόσο έξυπνο και σας θαύμαζα. Παρότι χαστοκίζετε όποιο παιδάκι σας μίλαγε και μετά πλένατε τα χέρια σας με ενόπνευμα. Έχουμε γνωριστεί από παλιά. Σας έχω χαστοκίσει ποτέ? Γιατί δεν μου θυμίζετε τίποτα. Τι σου έλεγα, Ελένη? Εμένα δεν με θυμάται ποτέ κανείς. Εγώ είμαι ασήμαντη. Και γιατί θα έπρεπε να σας θυμάται κανείς? Έχετε τίποτα αξιομνημόνευτο εκτός από τη βλακεία σας? Καλέ, μην του δίνει σημασία. Ο άνθρωπος είναι μισάνθρωπος. Ελενίτσα. Ναι. Για γυρνά λίγο να δούμε το από πίσω σου. Τι είναι, καλέ, τι έχω? Βρες το διάλο. Ελενίτσα, όπως σε κόβω, εσύ πρέπει να είσαι το μοντέλο αυτού του πίνακα. Ναι, εγώ είμαι. Καλό δεν είναι? Ένας από τους άνεργους καλλιτέχνες που σου έλεγα. Έχω πληρώσει εγώ για μπογιές, έχω πληρώσει για πινέλα. Καλά, αυτή η πλάτη, το τι μου έχει στοιχήσει, άσε η σπάλα. Δικό σας είναι αυτός ο κακότεχνος πίνακας Δεσποινής Βλαχάκη. Άρα δικές σας είναι και οι ανεκδιήγητες καρέκλες. Δικό σας και το παλαβό αμπαζούρ. Άρα και εσείς παρανομήσατε. Μετακομίζουμε παρανόμως Δεσποινής Βλαχάκη. Καθόλου παρανόμως. Δεν σου είπα. Το σπίτι είναι δικό μου. Δεν σου είπα. Μόλις το αποφάσισες αυτό? Όχι, καλέ, το μελέτησα το πράγμα. Ο γέρος σκέφτηκε. Τι θα πει ο κόσμος? Πρέπει να αφήσω το σπίτι σε κάποιον δικό μου άνθρωπο. Και τα άφησε σε σένα. Και πολύ καλά έκανε. Ναι, αλλά μετά μίλησε και το συναίσθημα. Και σου λέει, γιατί να αφήσω το σπίτι σε ένα μαμούχαλο που είναι και παγοκολόνα και έχει και φράγκα? Καλύτερα να τα αφήσω σε ένα φτωχό κορίτσι που είναι και ζεστός άνθρωπος και λαμπερή σαν ηλιαχτίδα που ζεσταίνει τις καρδιές των ανθρώπων. Μα ποιος είμαι, ο Σεφέρης είμαι. Χαριτωμένη η μικρή Κωνσταντίνε, Ναι, τόσο χαριτωμένη που εγώ έχω μια άλλη εκδοχή για το πώς έγιναν τα πράγματα. Η Δεσποινής Βλαχάκη ερχόταν εδώ και έκανε χαριτομενιές στον ηλικιωμένο και με ελαφρά μαλάκινση θείο και έτσι παρασυρώμενος από τα κουνήματα της Δεσποινίδος της έγραψε το σπίτι. Τι πράγμα? Μετά όμως ξύπνησε μέσα του η φωνή του αίματος και το ήθος των κατακουζινών. Τι φάω να κάνω τρελός παρασυρώμενος από μερικά κουνήματα? Θα γράψω το σπίτι στο συμπαθέστατο, ευγενέστατο και φιλομαθή ανιψιό μου. Τι εννοείς, ρε μάγκα? Ότι ταραβεριζόμουν εγώ με το γέρο για να μου γράψει το σπίτι? όχι, δεν θέλει να πει αυτό. Αυτό θέλω να πω. Η ιστορία βρήθη από παραδείγματα γέρων που παρασύρονται από ξετσίποτες σουρλουλούδες. Είσαι και πολύ μαλάκας. Ελένη! Ξέρουμε κι εμείς να υβρίζουμε, Δεσποινής. Και αυτή τη στιγμή με έχεις φέρει σε τέτοιο σημείο που θα υβρίσω. Καημό το έχω, ρε Κωνσταντίνε, τόσα χρόνια. Πέτα εκεί πέρα να μην είναι λίγη να το έχω να διηγούμε στις παρέες. Θα πετάξω. Εδώ μέσα γίνεται της επιχρήμασης εκδιδομένης γυναικός το σιδηρούργι κλείδωμα. Γιατί δεν λες της πουτάνας το κάγκελο? Ως εδώ! Μην τολμήσεις να ξαναπατήσεις το πόδι σου στο σπίτι μου. Και εσύ να μην τολμήσεις να πατήσεις το πόδι σου στο δικό μου το σπίτι. Καλά έκανες, Ελένη μου, και πάτησες πόδι. Δεν το κατάλαβα. Κληρονόμησες κι εσύ κάτι μια φορά και να στο πάρουν με το έτσι θέλω? Είμαι καντέ μου, παιδί μου. Δεν έπεσα σε έναν άνθρωπο νορμάλ να κάτσουμε το κουβεντιάσουμε να βγάλουμε μια άκρη. Όπα, καλέ, νέες φάτσες στο μαγαζί. Αμαν, ο Πόρσε και όσε. Καλησπέρα. Ζητώ συγγνώμη για τα ατυχή συμβάντα το απόγευμα και θα σε παρακαλούσα να συζητήσουμε λίγο πιο ψύχρεμα και πιο πολιτισμένα. Καλή, τι έπαθε αυτός, μετάλλαξη? Παρακαλώ, καθίστε. Εδώ, στα δικά μου τα τραπεζάκια, θα σας σερβίρω εγώ. Ευχαριστώ. Αυτό το τραπέζι είναι σκονισμένο. Πολύ σκονισμένο. Σε αυτό έχουν χυθεί ποτά,
Εντάξει, μην ανησυχείτε. Θα βρω ένα τραπέζι που να μην ανήκει στις ομάδες υψηλού κινδύνου. Αυτό. Τι είπα κι εγώ, τον είδα έτσι ευγενικό και λέω τον πήγε σε κανένα παπά και το διάβασες. Αλλά ο άνθρωπος είναι αδιάβαστος. Τι θέλετε, γιατί ήρθατε? Θέλω να σου κάνω μια πρόταση. Και εγώ θέλω να σου κάνω μια πρόταση. Τι θα σχολάς το βράδυ να πάμε μια βόλτα με την Πόρσε? Πόρσε, δεν συστηθήκαμε. Είμαι η Πέγγι ηθοποιός. Προσωρινά είμαι εδώ. Και η Μισελ Φάιφερ πριν γίνει στάρ, σερβιτόρα ήτανε. Χαίρομαι πολύ, μωρό μου. Λοιπόν, τι λέτε, θα την βρούμε οι τρεις μας? Ποια να βρούμε, ρε? Την Πόρσε. Θα την βρούμε εκεί που την έχω παρκάρει και μετά θα πάμε μια βόλτα. Άσε, τις ξέρω τις βόλτες με τους γκλαμουράτους γκόμενους. Όπως πηγαίνεις για Σούνιο, τρίτο λιμανάκι δεξιά, το αυτοκίνητο παθαίνει βλάβη. Εμένα την παθαίνει στο δεύτερο. Μάρθο, Δεσποινής Βλαχάκη, ελάτε. Ναι, ελάτε. Εμένα πάντως μ' αρέσει το δεύτερο λιμανάκι. Και σχολάω στις 3. Θα το έχω υπόψη μου. Εντάξει, τον καθάρισες στο λεκέ. Καταρχήν τι θα πιείς? Εγώ ένα εμφιαλωμένο νερό, παρακαλώ. Δεν μου λες, ρε φίλε. Είδες πουθενά κρεμασμένες εφημερίδες? Λέω, τι μας πέρασες, ρε, για περίπτερο? Σου πάει και για περιπτερού. Εν πάση περιπτώσει, εφόσον είναι μία από τις σπάνιες φορές που βγαίνω σε μπαρ, ας το ρίξω έξω. Μια σόδα. Σιγά, ρε, μη σουρώσεις και σε πάμε σηκωτό. Πρόσεχε. Μια σόδα, παρακαλώ. Πέγγι, πιάσε μια σόδα για τον καθηγητή. Ο Γκομενάκης τι θα πιει? Εσένα στο ποτήρι. Έβγε. Πολύ πρωτότυπο καμάκι. Ένα dry με σπασμένο πάγο και μια πράσινη ελιά. Όπως ο James Bond. Έγινε Goldfinger. Ποιος είναι, ρε, ο περίεργος της Ελένης? Ο Μουράτος ή ο Σοδάτος? Καλέ, είναι δυνατόν ο Σοδάτος? Ορίστε, κάθισα και ακούω. Δεσποινής Βλαχάκη, Ελένη, αν μου επιτρέπεις. Ξέρω ότι είσαι μια κοπέλα με οικονομικό πρόβλημα. Καταλαβαίνω ότι η ιδέα και μόνο του να κληρονομήσεις ένα σπίτι σαν το δικό μου σου δημιουργεί μεγάλη αναστάτωση. Σαν το ποιο, σαν το δικό σου? Σαν το δικό μου. Είναι βέβαιο ότι το δικαστήριο θα δικαιώσει τον εξαίματο συγγενή. Επειδή όμως είμαι και ευαίσθητος άνθρωπος και σέβομαι τη συμπάθεια που σου είχε ο θείος, σκέφτηκα να σου δώσω ένα χρηματικό ποσό για να αποσυρθείς αξιοπρεπώς. Ορίστε το dry και η σοδίτσα σας. Όχι εδώ. Ποιος ξέρει πόσα στόματα έχουν πιει από αυτό το ποτήρι. Εδώ. Καλέ, πλάκα μου κάνει. Περίμενε, σε λίγο θα βγάλει και το πενταντίν. Αυτό το έχεις και για τα ούρα? Δεν μου λες και τι ποσόν σκοπεύεις να μου προτείνεις για να αποσυρθώ από την κληρονομιά? Θα σταθώ γενναιόδωρος. Τι θα έλεγες για 5 εκατομμύρια? Θα έλεγα να τα βάλεις εκεί που ξέρεις. Σας παρακαλώ, Δεσποινής. Εγώ σε παρακαλώ. Βρήκες μια φτωχή κοπέλα και πας να την εκμεταλλευτείς. Άκουσε εκεί 5 εκατομμύρια για ένα σπίτι που στοιχίζει μια περιουσία. Ναι, αλλά είναι δικιά μου περιουσία. Και τα 5 εκατομμύρια χαριστικά στα δίνω. Πάρτα γιατί θα τα χάσεις όλα. Αυτό θα το δούμε. Αν νομίζεις ότι είσαι μάγκας και μπορείς να με πιάσεις κορόιδο, εγώ είμαι πιο μάγκας. Και να, σου πιάνω και το ποτήρι, να πάθεις και εσύ, φίλη. Διεστραμμένη γαρσόνα. Πόλεμο θέλεις, πόλεμο θα έχεις. Από αυτή τη στιγμή ο Κωνσταντίνος Κατακουζινός είναι ο ορκισμένος εχθρός σου. Πάμε, Μάρθο. Ναι, πάμε. Τελικά, εκείνη τη βόλτα με την Πόρσε, τη χέσαμε. Πάμε, Μάρθο. Στο καλό και να μας γράφετε. Καλά, αυτόν τον τύπο εγώ ευχαρίστω. Θα το γρήγορα. Καλά, είναι πολύ περίεργος αυτός. Και θα έχει, Ελενίτσα μου, και υψηλές γνωριμίες. Καλά, έχεις μπλέξει πολύ άσχημα. Και θα μπλέξω ακόμα χειρότερα. Αύριο θα καλέσω κάτι φιλαράκια, φρίκουλες από τα εξάρχεια στο σπίτι για συμπαράσταση. Καλά, και τι θα κάνετε? Κάναμε γιουρούσι, στο σπίτι στο Μαρούσι. Κάναμε γιουρούσι, στο σπίτι στο Μαρούσι. Κάναμε γιουρούσι, στο σπίτι στο Μαρούσι. Κόφτω. Και τώρα, Ελένη, όλη αυτή είναι φρικιά? Όχι, είναι ο Κάρολος της Αγγλίας και η Βουλή των Λόρδων. Άσε μας, ρε Ματίνα. Και είναι τόσο φτωχοί που καπνίζουν όλοι ένα τσιγάρο που το περνάνε χέρι-χέρι. Γιατί, αγάπη μου, γιατί δεν πηγαίνεις στο σπιτάκι σου? Πώς, βρε Ελένη, μου ανησύχησα. Βοήξει η γειτονιά που στο σπίτι του Κυρθόδωρου έγινε κατάληψη. Άντε κι εσείς, ρε, ξεκολλάτε λίγο με το τσιγάρο, ντουμανιάσαμε εδώ. Και πού είστε, που ρέψαμε, άντε, τελειώνετε με αυτά. Ελένη, έγινες αστή.
Παστή έγινα.